Ο αόρατος. Μαρία Ιωσηφίδη. Ποια είναι η ουσία, η αυθεντική, πίσω από ένα πρόσωπο με μαλλιά και αξεσουάρ, πουκάμισο και παντελόνι? Υπάρχει κάτι αναλύωτο, κάτι αληθινό, που να μένει αμετάβλητο, ανεξάρτητο από τις αλλαγές της εικόνας. Η παιδική ηλικία του Ορίωνα. Άραγε θα το βρούμε σήμερα. Τα δάχτυλα του γιατρού έτρεμαν κάτω από το ελαστικό του γάντι. Δίπλα του, η Χρυσάνθη και ο Δημήτρης είχαν ήδη αρχίσει να εκνευρίζονται. Καθ' όλη τη διάρκεια της εξέτασης, αντάλλαζαν υποτιμητικά βλέμματα, ενώ ο αγχωμένος γυναικολόγος πάλευε με το μηχάνημα υπερήχου. «Κυρία Φίκου, να το!» Μια γκρίζα μουτζούρα ήταν το μόνο που κατάφεραν να διακρίνουν στην οθόνη. Για μια στιγμή έμειναν όλοι μπερδεμένοι, μέχρι που ο Δημήτρης έχασε την ψυχραιμία του. «Φτιάξτε επιτέλους το μηχάνημά σας». Η Χρυσάνθη αναστέναξε και σηκώθηκε να πάρει τα πράγματά της. Το φως στο δωμάτιο έκανε έντονη αντίθεση με το σκοτάδι της νύχτας. Κάρφωσε το βλέμμα του στο ημερολόγιο τοίχου της κλινικής. 15 Φεβρουαρίου 1996. «Τα συγχαρητήριά μου, κυρία Φίκου. Φέρατε στον κόσμο ένα υγιέστατο αγοράκι». Ο Δημήτρης πλημμύρισε από συγκίνηση. Μη μπορώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά του, βγήκε στο μπαλκόνι του δωματίου για να πάρει αέρα. Το βλέμμα του έπεσε αμέσως στα 3 αστέρια της ζώνης του Ορίωνα. Έλαμπαν έντονα και ξεχώριζαν πολύ καθαρά εκείνη τη νύχτα. Ενθουσιάστηκε αμέσως. Έκανε τη σκέψη πως ήταν το σημάδι για τον ερχομό του γιού του. «Όλο μου εξαφανίζεις τα πράγματά μου. Να μην τα παρατάσω που να είναι». «Ορίωνα, εσύ το πήρες?» «Όχι, μπαμπά». «Ωχ, έλεος πια. Ορίωνα, κάνε στην άκρη». «Δημήτρη, ξεκίνα να ετοιμάζεσαι. Η Κλέρη θα είναι εδώ από λεπτό σε λεπτό». Τον πρόλαβε το κουδούνι. Η αδερφή του φορούσε ένα γυαλιστερό πράσινο φόρεμα. Είχε μόλις γυρίσει από το ταξίδι της στην Ταϊλάνδη. Περνώντας από το ενιαίο σαλόνι κουζίνα, κάθισε στη βεράντα περιμένοντας να τη σερβίρουν. «Κλέρη μου, πώς πέρασες?» «Χρυσάνθη μου, ξεκουράστηκα». Ανοίγοντας την πολύχρωμη τσάντα της, έβγαλε από μέσα ένα κουτί με κουκλάκια. «Έλα εδώ, Ορίωνα, έχω κάτι για σένα». «Παιχνίδια». «Παραδοσιακές φιγούρες από την Μπαγκόγκ». Το δροσερό αεράκι τους φυσούσε, ενώ ο ήλιος έλαμπε πορτοκαλί στον ορίζοντα, πίσω από τις κεραμιδείς σκεπές και τα γύρω βουνά. Όπως τους εκμυστηρεύτηκε η Κλέρη, η φράντζα σε στυλ δεκαετίας 90 είχε έρθει ξανά στη μόδα. Η Χρυσάνθη περιπλανήθηκε ως συνήθως στη φαντασία της. Τη ζήλευαν τόσο πολύ την Κλέρη. Είχε καταφέρει να τελειώσει τις σπουδές της ως φιλόλογος και τώρα γύριζε σε όλο τον κόσμο, ενώ εκείνοι είχαν δεσμευτεί με ευθύνες και μια ανιαρή καθημερινότητα. Παρά το γεγονός ότι είχαν καταφέρει να φτιάξουν ένα σπίτι, στον Δημήτρη δεν άρεσε καθόλου να χάνει τον χρόνο του δουλεύοντας σε καφετέριες και να χρωστάει μαθήματα στη σχολή. «Πώς περάσατε το καλοκαίρι?» «Εδώ, ήρεμα, Κλέρη μου. Δεν πήγατε πουθενά για θάλασσα? Πρέβεζα, Λευκάδα, κοντά είναι». «Δεν έχουμε ούτε χρόνο, ούτε λεφτά για διακοπές». Η Χρυσάνθη συμφώνησε σιωπηλά. Ο Δημήτρης συνέχισε. «Δουλεύω πρωί βράδυ και προσπαθώ να διαβάσω και για την εξεταστική». «Είστε νέοι, πρέπει να βγείτε και λίγο». «Βλέπεις, εσύ ζεις αλλιώς. Αν είχες οικογένεια θα καταλάβαινες», είπε ανάβοντας το τσιγάρο του. «Ίσως να είναι κι έτσι», του δήλωσε χαμογελώντας. Με το πέρας της νηπιακής ηλικίας του παιδιού, κατάλαβαν πως βρίσκονταν αναμφίβολα σε έναν δυσάρεστο έγγαμο βίο. Ο Δημήτρης δούλευε σε μια μικρή καφετέρια στο κέντρο
και χρωστούσε ακόμα τα μαθήματα του δεύτερου και του τρίτου έτους της φυσικής στην Αθήνα. Δεν του ήταν εύκολο να μετακινείται και έτσι δεν έδινε συχνά. Ο ρόλος της πατρότητας είχε έρθει απότομα και ήταν κάτι για το οποίο σίγουρα δεν είχε προετοιμαστεί. Είχαν αποφασίσει από κοινού να παντρευτούν λίγο πριν τη γέννηση του παιδιού, χωρίς να αποκαλύψουν τον λόγο σε κανέναν. Οι οικογένειές τους ήταν αρκετά θρησκόληπτες και δεν θα δέχονταν ποτέ ένα παιδί εκτός γάμου. «Μαμά, θα μου πεις πάλι εκείνη την καινούρια ιστορία, το παραμύθι με τον κόσμο?» «Εντάξει, φόρεσε όμως τις πιτζάμες σου». Χαμήλωσε το φως του δωματίου. Έφτιαξε το μαξιλάρι του γιού της και ξεκίνησε την ιστορία. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας κόσμος που βαριόταν πολύ, γιατί όλα ήταν σκοτεινά και έρημα μέσα του. Βαριόταν τόσο πολύ που χασμουριόταν απ' την ίστα του όλη την ώρα. Αλλά μετά φώναξε πιο σιγά, Όριωνα. Ο κόσμος είπε «Δεν αντέχω άλλο, βαριέμαι». Και τότε ένα φως έλαμψε και χιλιάδες εικόνες σχηματίστηκαν μέσα του. Ουρανός, ήλιος, θάλασσα και γη, σπιτάκια, καραβάκια. Τα βλέφαρα του παιδιού έκλεισαν αργά. Τον σκέπασε και επέστρεψε στο δωμάτιό της. «Θα ήθελα να θυμηθείτε την πρώτη στιγμή της γνωριμίας σας. Ήταν σε ένα πάρτι γενεθλίων της 3ης Λυκείου. Άναψε το τσιγάρο του και με αναμνεωμένη διάθεση συνέχισε αυθόρμητα. Η Χρυσάνθη και η αδερφή μου η Κλέρη ήταν τότε κολλητές φίλες. Ερωτευτήκαμε από την πρώτη στιγμή. Τότε με εκτιμούσε. Όμως φαίνεται πως η εικόνα της για μένα έχει πλέον αλλάξει. Μιλάς και τρως το τσιγάρο σου. Κυκλοφορείς με λεκέδες. Με συγχωρείς που δεν πιάνω τα στάνταρ σου». Η σύμβουλος τους διέκοψε. «Καταλαβαίνω ότι οι προτεραιότητές σας βρίσκονται σε σύγκρουση, όμως πρέπει να ξέρετε ότι οι διαφωνίες σας έχουν επίπτωση στο παιδί». «Οι προτεραιότητές μου? Για να ξέρετε, κυρία μου, κάνω όποια δουλειά προκύψει για να καταφέρω να τους ζω. Δεν θα είχα χάσει τις σπουδές μου αν δεν επέμενες να κρατήσουμε το παιδί και να έρθω στα Γιάννενα. Όπως και να έχει, θα πρέπει να αποφασίσετε, κύριε Φίκο, αν θέλετε αυτόν το γάμο. Το παιδί σας βλάπτεται και πρέπει να το καταλάβετε». Στο τέλος του μεγάλου διαδρόμου, η πόρτα του γραφείου του διευθυντή άνοιξε απότομα. «Λένε ότι τον χτυπάμε», του είπε ξέπνοα. «Και γιατί δεν τους λες τι συμβαίνει? Τόσο δύσκολο είναι». Βγάζοντας μερικά κακοδιπλωμένα χαρτιά από την τσέπη του, στράφηκε προς τον διευθυντή. «Κύριε Διευθυντά, το παιδί μας έχει μια περίεργη δερματική ασθένεια. Δείτε εδώ». Ο διευθυντής πήρε τον χρόνο του κοιτώντας τα. «Ναι, όμως πρέπει να μας είχατε ενημερώσει. Το παιδί δεν μπορεί να μείνει άλλο εδώ. Και φοβάμαι πως είναι επικίνδυνη η συμμετοχή του σε σχολικό πρόγραμμα με άλλα παιδιά». Η Χρυσάνθη μάζεψε τη ζακέτα της σκυθροπή, ύστερα την τσάντα της και βγήκε έξω. Ο 7χρονος Ορίωνας κοίταζε τα παιδιά να κάνουν γυμναστική από μακριά. Τους έβλεπε να παίζουν μπάλα και να χαμογελούν. Λυμμένα κορδόνια σε αθλητικά παπούτσια. Ένα αγόρι κολλάει τη μύτη του στο τζάμι. Ξανθό μαλλί, πράσινο μάτι. Χάθηκε. Τα παπούτσια έμειναν στην ίδια θέση. Το τζάμι θόλωσε περισσότερο. Περπατώντας χέρι-χέρι, τον ρώτησε να της πει πως νιώθει. Η φωνή του ήταν τόσο σιγανή που δεν μπορούσε να διακρίνει τις λέξεις του ανάμεσα στους θορύβους του δρόμου. Αφαιρέθηκε στις σκέψεις της για μια στιγμή. Ένιωσε το χέρι του που γλιστρούσε από το δικό της και η καρδιά της πάγωσε. «Τον έπιασα», είπε ο Δημήτρης που περπατούσε πίσω της. Αναστέναξε ανακουφισμένη και συνέχισαν να προχωράνε αμίλητοι. Τα φώτα ήταν ακόμη αναμένα στο σαλόνι. Έξω δεν είχε ακόμη ξημερώσει. Κάθονταν με τις πιτζάμες στον καναπέ και συζητούσαν. Κατάλαβε από το ύφος τους ότι ένας πρωτόγνωρος φόβος τους είχε κυριεύσει. Το αστείο που σκαρφίστηκε για να τους κάνει να γελάσουν με τα σβηστά φώτα και το υπτάμενο πρωινό δεν σήκωσε το βαρύ κλίμα.
Παρατήρησε ότι πριν φύγει για τη δουλειά, ο πατέρας του δεν χαιρέτησε κανέναν. Η μητέρα του κοιτούσε μελαγχολικά τριγύρω ενώ σκούπιζε. Ένα βίντεο στον υπολογιστή ήταν το πρώτο μάθημα του νέου του σχολείου. Μια ιστορία με κινούμενα σχέδια και ένα κείμενο με χρωματιστά γράμματα. Λέξεις που έπρεπε να κάνει αντιγραφή. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε μια οικογένεια αρκούδων στο βουνό. Η μαμά αρκούδα αγαπούσε τα λουλούδια. Ο μπαμπάς αρκούδος είχε ένα μπλε αυτοκίνητο. Τα 3 αδέρφια έπαιζαν κυνηγητό. «Μαμά, γιατί δεν έχω αδερφό?» Επανέλαβε αρκετές φορές την ερώτηση φωναχτά. «Εσύ μας είσαι αρκετός. Θα ήθελα πάντως να κάνετε κι άλλο παιδί. Θα το προσέχω μόνος μου». «Θα αλλάζεις και τις πάνες του που θα βρωμάνε? Θα μένεις ξύπνιος όλο το βράδυ για να μην κλαίει?» Εκεί δεν ήξερε τι να απαντήσει. Όχι, δεν ήθελε να πάρει τέτοια ευθύνη. Σάββατο 7 Ιουνίου 2008. Βαριέμαι. Θέλω να πάω έξω. Αχ, να ήξερες πόσο θέλω κι εγώ να παίξω μπάλα με τα παιδιά της γειτονιάς. Ο μπαμπάς μου υποσχέθηκε να μου φέρει μία για να παίζω φρόνημα στο δωμάτιό μου. Τι βαρετό. «Είπες κάτι?» του φώναξε χαμηλώνοντας την ένταση της τηλεόρασης. Δεν της απάντησε και δεν ξαναρώτησε. Συνέχισε να πίνει τον καφέ της σιωπηλά. Έκλεισε το τετράδιο του ημερολογίου του και επέστρεψε στο μπαλκόνι, από όπου μπορούσε να παρακολουθεί τα παιδιά κάτω στο δρομάκι. Όταν το παιχνίδι έλαβε τέλος, μπήκε μέσα. Κάτι τον είχε πιάσει. Μια υπερένταση. Ήθελε να κάνει κάτι ενδιαφέρον. Η μονοτονία τον είχε κουράσει. Διάβασε τους τίτλους στα περιοδικά που είχε αφήσει η μητέρα του στον καναπέ. Το πιο hot κούρεμα του καλοκαιριού. Εύκολο μακιγιάζ σαν στάρ. Τα χέρια της έκλεισαν το πρόσωπό της, ενώ έκλαιγε. Την καταλάβαινε. Τα μάτια της είχαν κοκκινήσει. Μόλις σηκώθηκε, εκείνος κινήθηκε προς το τραπέζι. Διαπίστωσε πως η μητέρα είχε ξεχάσει κάποια χαρτιά της. Ήταν 2 σελίδες, τσαλακωμένες και λίγο λερωμένες. Τις ίσιοσε. Ένα σύντομο, τυπωμένο κείμενο με ημερομηνία στην πάνω γωνία. 13 Σεπτεμβρίου 2002. Υπήρχε σφραγίδα και υπογραφή στο τέλος, στην πίσω σελίδα. Ιατρική βεβαίωση. Κατόπιν μελέτης της κλινικής εικόνας και ανάλυσης των εξετάσεων, δίνεται βεβαίωση για τη γενετική ιδιομορφία του ω-φ ετών 6. Πρόκειται για μη καταγεγραμμένο δερματικό νόσημα, χωρίς λειτουργική βλάβη για τον οργανισμό και χωρίς στοιχεία που να υποδεικνύουν ποσοστά μεταδοτικότητας. Παθολόγος μικροβιολόγος G. Νι Π. Γ. Νι. Ι. Ήρθαν μέρες ανεργίας, αλλά και οικονομικής σπατάλης. Παρασκευή 16 Οκτωβρίου 2009. Απέλυσαν τον μπαμπά γιατί αργούσε στη δουλειά στο φούρνο. Η μαμά ανησυχεί ότι θα μας διώξουν από το σπίτι. Εμένα δεν με νοιάζει. Καλύτερα να φύγουμε από εδώ, γιατί έχω βαρεθεί να βλέπω τους ίδιους τοίχους όλη την ώρα. Βγάζοντας έξω τις τελευταίες σκούτες, κοίταξε πίσω της τη θέα πέρα από τη βεράντα. Δεν είχε σημασία πια. Κάθισαν και οι 3 μπροστά στο φορτηγό. Ο Δημήτρης το είχε δανειστεί για να κάνει τη μετακόμιση. «Μαμά, με πατάς?» Σήκωσε την πότα της αυτόματα. Σε όλη τη διαδρομή πρόσεξε πως ο πατέρας του στο τιμόνι και η μητέρα του στο τζάμι κοιτούσαν τον δρόμο σκυθροπή. Αναρωτήθηκε αν μπορούσαν να δουν τα όσα έβλεπε. Μια φωτεινή κίτρινη λωρίδα στριφογύριζε στο καταπράσινο λιβάδι απέναντί του. Το προσπέρασαν γρήγορα και έχασε την ευκαιρία να το δει πιο προσεκτικά. Από πάνω του σύννεφα σε πινελιές, σύννεφα σε σχήμα πάπιας και ένα πελώριο χέρι. Ένα σωρό αλόκοτα αντισήματα, στραβοί βηματισμοί, απροσδιόριστες κινήσεις. Τόσο περίεργοι άνθρωποι. Το νέο διαμέρισμα τέριαζε με τα οικονομικά τους. Ήταν υπόγειο. Είχε μόνο ένα υπνοδωμάτιο. Πολλά παλιά ρούχα και παιχνίδια του τα είχαν πετάξει γιατί δεν είχε αρκετό χώρο, αλλά ευτυχώς του είχαν επιτρέψει να κρατήσει όλα τα βιβλία του.
Το παράθυρο της γωνίας που αποκάλεσαν δωμάτιό του έβλεπε προς ένα χωμάτινο σοκάκι. Κάτω από το παράθυρο υπήρχε ένα μικρό γραφείο και μια πράσινη πολυθρόνα. Εκεί τον περίμενε ο υπολογιστής του, απαραίτητο εργαλείο και για το γυμνάσιο. Η βροχή είχε θολώσει το μικρό τζάμι. Πάνω στο μαξιλάρι, κοντά στα πόδια της, σχηματίστηκε ένα βαθούλωμα. Η τηλεόραση έκλεισε. Η σόμπα που φώτιζε το δωμάτιο την έκανε να αφαιθεί στον ύπνο, τη μόνη απόδραση που είχε. Το απαλό ροχαλιτό της απλώθηκε στον χώρο. Πώς μπορεί να είμαι σε 10 χρόνια? Μέσα στα επόμενα χρόνια με βλέπω στην ίδια μοίρα, εγκλωβισμένο. Μέσα σε τρύπια έπιπλα, τυλιγμένο σφιχτά σε ένα πέπλο αέρα που δεν σπάει με τίποτα. Εκτός κι αν τους έλεγε αυτό που αισθανόταν πως ήθελε να κάνει στη ζωή του. Η πόρτα άνοιξε απότομα. Μπαίνοντας, άφησε το μπλε ξεθοριασμένο του μπουφάν και την ομπρέλα στην άκρη. Φόρεσε τις παντόφλες του. «Έχει τίποτα να φάμε?» Ανοίγοντας τον φούρνο, έκανε μια θυμωμένη γκριμάτσα. «Μπαμπά, να σου διαβάσω κάτι», του φώναξε από το καθιστικό. «Δεν μπορώ τώρα, Όριωνα, θέλω να μελετήσω». Κάθισε στην κουζίνα. Μπροστά του ήταν ακουμπισμένος ένας τόμος αστροφυσικής. Η κάτω γωνία της ράχης του ήταν κίτρινη από τους καφέδες. Τον πλησίασε σιωπηλά, έτοιμος να του αποκαλύψει το σχέδιό του. «Μπαμπά, το αποφάσισα. Θέλω να γίνω επιστήμονας, να εργαστώ στο ΣΕΡΝ, στην Ελβετία». Ο πατέρας ανταποκρίθηκε στρίβοντας το κεφάλι. «Καλά, κι εγώ έκανα τέτοια όνειρα στην ηλικία σου. Δεν είναι αυτά για εμάς. Και που τέλειωσα τη φυσική, λέω και ένα ευχαριστώ. Θέλω να ανακαλύψω τον ουρανό. Θα βρω μια ωραία δουλειά σε ένα επιστημονικό κέντρο, ίσως στην Άσα, σε γραφείο για να φοράω κοστούμι». «Άκουσέ με, στην κατάστασή σου είναι καλύτερα να μην κάνεις τίποτα. Έχουμε όλα όσα θέλουμε, δεν χρειάζεται να δουλέψεις». Έκλεισε το βιβλίο και το πήρε παραμάσχαλα. «Άντε καληνύχτα μας». Καθισμένος σκυφτά στην άκρη του καναπέ, δίπλα στη μητέρα, ακολουθούσε τη μάταιη πορεία ενός μέρμιγκα που είχε εγκλωβιστεί στο πάτωμά τους. Φαντάστηκε τον εαυτό του από ψηλά. Οι συζητήσεις δεν έβγαζαν πουθενά. Οι γονείς του ασχολούνταν με το να μετράνε χαρτονομίσματα, να ξεσκονίζουν και να μαγειρεύουν βραστά πλαστικά από το σούπερ μάρκετ. Δεν είχε νόημα να προσπαθεί να τους εξηγήσει πώς έβλεπε τη ζωή. Προφανώς δεν ανήκε σε αυτόν τον πλανήτη. Καταγόταν από άλλο γαλαξία και είχε πέσει από λάθος στη γη. Έπρεπε να κάνει υπομονή, αλλά μέσα του ήταν έτοιμος να εκραγεί. Την εφηβεία του την πέρασε εκεί, πίσω από φθαρμένους τοίχους, παρέα με τους μελαγχολικούς γονείς του. Τα σερβίτσια είχαν ήδη στηθεί. Στο τραπεζάκι βρισκόταν σπιτικό κέικ με σαντιγί. Χρησιμοποιώντας μια δικαιολογία, φόρεσε τη ζακέτα του και βγήκε έξω. Στην είσοδο της πολυκατοικίας πήρε μια βαθιά εισπνοή. Ο κρύος αέρας τον αναζωογονούσε, ενώ κοιτούσε τριγύρω. Ο ουρανός ήταν συννεφιασμένος. Οι μικρές πολυκατοικίες της οδού Χολέβα είχαν κλειστά τα παντζούρια. Έδειχναν βρώμικες και ξεχασμένες. Στην νεόδμητη πολυκατοικία, πίσω από το δικό τους κτίριο, υπήρχαν αναμένες λάμπες και στις κουρτίνες διαγράφονταν οι σκιές των ανθρώπων. «Μα πού είναι αυτό το παιδί?» αναρωτήθηκε καπνίζοντας κάτω από το παράθυρο του φωταγωγού. Η ανησυχία βέβαια δεν ήταν κάποιο νέο συναίσθημα. Υπήρχαν πάντα λόγοι για άγχος. Οικονομικά προβλήματα, προβλήματα υγείας. Όταν δεν υπήρχε κάποιο εμφανές πρόβλημα, η ίδια η ζωή ήταν το μεγάλο πρόβλημα. Καθώς ο καπνός ανέβαινε νοχελικά προς τα πάνω, αφέθηκε να τον ακολουθεί. «Μήπως είναι στο υπόστεγο?» μονολόγησε φωναχτά η Χρυσάνθη, ρουφώντας τον καφέ της. «Ορίωνά μου», φώναξε η Κλέρη. «Εδώ έξω θα είναι, μην ανησυχείς. Του αρέσει να κάθεται κάτω από το υπόστεγο. Ξεχνιέται εκεί με τις ώρες». Εκείνη τη στιγμή το κλειδί της εισόδου έστριψε. Το παλτό αφέθηκε στην κρεμάστρα. «Άργησες, έλα να σβήσουμε τα κεράκια». «Μεγάλος να γίνεις με...»
Οι φλόγες των κεριών έσβησαν και ακολούθησαν ευχές. Σου εύχομαι να βρεις τη λύση που κανείς δεν βρήκε, γιέ μου. Αγάπη μου, σου εύχομαι να βρεις την αληθινή αγάπη και να μην συμβιβαστείς ποτέ και με τίποτα. Για μια στιγμή κοίταξε το μικρό παράθυρο πάνω από το γραφείο. Μετά στράφηκε πάλι στους γονείς του. Ξέρετε ότι σας αγαπώ πολύ και εκτιμώ όλα όσα έχετε κάνει για μένα. Οι ευχές σας έχουν μεγάλη αξία. Όμως τώρα πρέπει να μοιραστώ μαζί σας μία απόφαση που πήρα. Στο σαλόνι επικράτησε σιωπή. Είμαι ενήλικος πλέον και μπορώ να κάνω ένα νέο ξεκίνημα, μόνος μου. Με το τελευταίο καληνύχτισμα και το κλείσιμο της πόρτας, ο Δημήτρης έκλεισε την τηλεόραση και του έκανε νόημα να καθίσει. «Ορίωνα, έλα εδώ. Τι εννοούσες?» «Σκοπεύω να ταξιδέψω». Στο μεταξύ η Χρυσάνθη προσποιούνταν ότι συνέχιζε να πλένει τα πιάτα. «Και πού θα πας?» «Θα ξεκινήσω με τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδας». «Και ποιος θα αναλάβει την ευθύνη για σένα, μου λες?» «Τα έχω υπολογίσει όλα. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για εμένα. Είμαι πλέον 18. Ό,τι και αν γίνει, η ευθύνη είναι τώρα δική μου». «Το σκέφτηκες καλά δηλαδή?» «Ναι, είναι η μόνη επιλογή που μου θυμίζει ζωή». «Ορίωνα, σύνελθε. Δεν μπορώ να ακούω άλλο αυτές τις τρέλες». «Αυτές οι τρέλες είναι ο στόχος μου». «Και εμάς δεν μας λυπάσαι που ανησυχούμε για σένα?» Η Χρυσάνθη άκουγε σιωπηλή. Δεν πρόκειται να του έβγαζαν διαβατήριο, ούτε και να του έδιναν βοηθητικές πληροφορίες. Ήταν αποφασισμένοι να γίνει το δικό τους. Όμως, εκεί που έβλεπαν προβλήματα, εκείνος έβλεπε τη λύση. Ήλπιζε να κάνει φίλους, να γίνει ένας επιστήμονας και να φτιάξει το δικό του διαστημόπλιο. Να βρει την αγάπη, όπως του είχε πει η μητέρα του, ακόμα και αν δεν το παραδεχόταν μπροστά της. Το επόμενο πρωί δεν τον ρώτησαν πού θα πήγαινε. Δεν αντάλλαξαν ευχές, μόνο ένα σιγανό αντίο. Ανεξαρτησία και φιλίες. Η Θεσσαλονίκη ήταν η πρώτη στάση στο πλάνο που είχε να δει τις μεγαλύτερες πόλεις της Ελλάδας. Βγαίνοντας από τον σταθμό, ένιωσε για τα καλά τον χειμωνιάτικο Βαρδάρη, παρόλο που είχε κουκουλωθεί με ό,τι ρούχο είχε μαζί του. Η υγρασία τον έκανε να νιώθει βαρύς και άκαμπτος. Ανέβηκε την πόλη περπατώντας αργά μέσα στις κρύες του μπότες, με στόχο να φτάσει ως τα τείχη της. Μόλις είδε τη θέα από το επταπύργιο, εντυπωσιάστηκε. Κρύφτηκε σε μια γωνία, όπου οι πέτρες έκοβαν λίγο τον αέρα και σκέφτηκε πως θα ήταν ασφαλέστερο να εξερευνήσει την πόλη όταν το κρύο θα έπεφτε. Για μερικές μέρες αποφάσισε πως θα ζούσε εκεί, στα στενάκια της παλιάς πόλης, περιμένοντας τον ήλιο να ζεστάνει την παγωμένη ατμόσφαιρα. Έμαθε να αφήνεται ολόκληρο στην ελευθερία που του πρόσφεραν οι κακουχίες. Κανείς δεν τον πρόσεχε. Κανείς δεν τον σταματούσε. Γελούσε μόνος του. Σαν να είχε χάσει 10 κιλά, πετούσε στη μέση του λιμανιού με το βλέμμα ψηλά, ενώ ουρές ανθρώπων περνούσαν γύρω του ασταμάτητα. Ήταν στο κέντρο ενός πελώριου κόσμου. «Καλημέρα, 5 ευρώ. Πώς περάσατε χθες, καλή η ταινία? Έλα, έχουμε αργήσει. Έχω πολλά να σου πω. Τα παιδιά είναι καλά. Καληνύχτα, θα σε δω αύριο». Ομιλίες και χιλιάδες ιστορίες. Ο κόσμος αρέωνε. Κουκουλώθηκε και προχώρησε μέσα στις σκιές. Από κάποιο μακρινό κέντρο διασκέδασης ακουγόταν λαϊκή μουσική. Παρά το σκοτάδι, η δράση συνεχιζόταν. Του άρεσε να στέκεται και να παρακολουθεί τις ζωές των ανθρώπων. Πρόσεχε τα πάντα, από την εξωτερική τους εμφάνιση μέχρι τις συμπεριφορές και τη μεταξύ τους αλληλεπίδραση. Σαν να βρισκόταν σε μια εναλλακτική θεατρική σκηνή, όπου ως θεατής επέλεγε την παράσταση, την οπτική και την απόσταση από τους ηθοποιούς. Η στρογγυλή μύτη του ψηλού νεαρού έδινε μια φιλικότητα στο βλέμμα του. Τα σγουρά μαλλιά και το αθλητικό του καπέλο τον έκαναν να δείχνει σαν να είχε βγει από αμερικανική ταινία. Άφησε το σκυλί του ελεύθερο και έσκυψε να δέσει τα κορδόνια στα ποδοσφαιρικά του παπούτσια. Αμέσως το σκυλί απομακρύνθηκε. Έφτασε στους ψηλούς αμμώδεις λόφους της παραλίας και άρχισε να σκάβει ασταμάτητα. Τα μακριά αυτιά του πήγαιναν πέρα δόθε. Το καστανό του τρίχωμα
είχε σηκωθεί και κοφτερά δόντια ξεπρόβαλαν κάτω από τη λεπτή του μουσούδα. «Μπέντζι, έλα εδώ, Μπέντζι!» Το αγόρι έβαλε τα γέλια όταν τον είδε να κοιτάζει επίμονα την άδεια άμμο που μόλις είχε σκάψει. «Ούτε θησαυρό να έχεις βρει, φιλαράκο!» Ο σκύλος συνέχισε να κάνει φασαρία, γαυγίσματα και χοροπηδητά. Από τη θάλασσα τους ήρθε ένα απότομο πιτσίλισμα, καθώς ένα κύμα φαινόταν να σκίζεται στα δύο. «Περίεργο φαινόμενο», είπε ο νέος και πήρε με τα βία στον σκύλο του πιο πέρα. Το σκυλί ηρέμησε και άρχισαν να παίζουν. Στο πίσω μέρος της αθλητικής φανέλας του αγοριού έγραφε «Βασίλης». Στην άλλη άκρη των αμόλοφων η πόρτα μιας καλύβας άνοιξε και έκλεισε. Μία σελίδα τετραδίου αφέθηκε στη στραβή επιφάνεια ενός τραπεζιού και ένα μαύρο μαρκαδοράκι γέμισε με λέξεις τις πρώτες γραμμές της. «Ονομάζομαι ΑΑ. Είμαι 18 χρονών. Μου αρέσει η φύση, το διάβασμα, η φιλοσοφία και οι αστείες ιστορίες. Πιστεύω σε έναν καλύτερο κόσμο. Θέλεις να γίνουμε φίλοι? Θα χαρώ πολύ να δω την απάντησή σου». Η σελίδα τυλίχτηκε σε ρολό και μπήκε προσεκτικά μέσα σε ένα γυάλινο μπουκάλι. Το μπουκάλι στάθηκε όρθιο πάνω στο ξύλινο τραπεζάκι για ώρες. Όταν ο ήλιος έβησε, χώθηκε σε μια σκιά. Βγήκε προς τη μισοσκότεινη παραλία. Υπό τον ήχο των κυμάτων έκανε έναν γύρο από την καλύβα μέχρι τον φανοστάτη στην άκρη του πεζοδρομίου. Και μετά άλλον έναν και άλλον έναν. Ολοκληρώνοντας τη μάταιη διαδρομή του, επέστρεψε στη θέση του. Κάθε που σκοτίνιαζε, συνέχιζε τις βόλτες του. Κοντά στην καλύβα, ένα γέρικο πεύκο με υπερβολικά γυρτό κορμό έφτιαχνε καλό κάθισμα. Το ξύλο του ήταν τραχή και αυλακωτό. Μπορούσες να ξεκουραστείς εκεί, κοιτώντας το κύμα στην άκρη της θάλασσας. Ένας γέρος έκανε την εμφάνισή του μέσα από το σκοτάδι. Φορούσε κάπα. Είχε μακριά άσπρη γενιάδα και ένα φωτεινό μενταγιόν. Ήταν όλος σαν από ασήμι. Ήψωσε το μακρύ του δάχτυλο και του απευθύνθηκε με βαριά, σοβαρή φωνή. «Κατηγορείσαι για ανθρωποκτονία. Κατηγορείσαι ότι χαράμισες τις ζωές 2 ταλαντούχων νέων». Ένιωθε την ανάσα του να σβήνει, τα γόνατά του έτρεμαν. «Και ποιος είσαι εσύ που μου τα λες όλα αυτά?» Καθώς ο γέρος κουνούσε τα χέρια του, το μενταγιόν έκανε αντανακλάσεις. Πίσω του 2 οικεία πρόσωπα φανερώθηκαν. Έσφιγγαν τα χείλη τους με αποδοκιμασία. Δεν φταίω σε τίποτα. Ως διαμαγείας τα πρόσωπα χαλάρωσαν. Του χαμογέλασαν και μετά εξαφανίστηκαν. Ο γέρος μεταμορφώθηκε σε μια μικρή ασημένια σφαίρα. Εωρήθηκε και χάθηκε στο νυχτερινό ουρανό. «Μπέντζι, ησυχία, τι έπαθες?» Το παιδί με τον σκύλο έκανε πάλι την εμφάνισή του. Πάνω σε ένα ψηλό κλαδί του πεύκου ισορροπούσε ένας αδύνατος γάτος. Τα λαμπερά μάτια του ξεχώριζαν μες στη νύχτα. «Τι γάτα κυνηγάς, Ο γάτος τρόμαξε και πήδηξε πίσω από το πεύκο, κάνοντας ένα δυνατό θόρυβο. Ο Βασίλης άνοιξε τον φακό του. Σκύβοντας, πρόσεξε πως ένα μπουκάλι είχε σπάσει μπροστά τους. Μια λευκή σελίδα βρισκόταν ανάμεσα στα γυαλιά. Την ίσιοσε και της έριξε μια ματιά. Χαμογελώντας, δίπλωσε τη σελίδα και την έβαλε στην τσέπη του φούτερ του. Έπειτα, τράβηξε τον σκύλο και προχώρησαν προς τον κεντρικό δρόμο με τους φανοστάτες. Η σκούρα θάλασσα συνέχισε να γλιστράει αργά πάνω στην άμμο. Ο άνεμος έφτιαχνε σκιές στα φύλλα. Μια κουκουβάγια πέταξε κατά μήκος της έρημης παραλίας. Ένας χδούπος ακούστηκε κοντά στις ρίζες του δέντρου. Η πόρτα της καλύβας άνοιξε και έκλεισε πάλι. Θα μπορούσα ποτέ να έχω θέση σε αυτόν τον κόσμο? Όχι, πρέπει να το αποδεχτώ. Είμαι τόσο διαφορετικός που δεν γίνεται να ανήκω εδώ. Τα αστέρια τον προσκαλούσαν. Έπλασε κολλητούς φίλους και την πιο τέλεια γυναίκα. Έμοιαζε πολύ με μια κοπέλα που είχε συναντήσει στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης, λίγο πριν αναχωρήσει. Με ιδιαίτερη ευληγησία είχε καταφέρει να βγει από το πλήθος, περνώντας βιαστικά απέναντι, τραβώντας ξανά και ξανά τη βαλίτσα της που έγερνε με παράπονο δεξιά-αριστερά.
ήταν κοκκινομάλα με υπέροχα γαλάζια μάτια. Την είχε δει να αφήνει πίσω της τα σταματημένα ταξί και να ανεβαίνει τη ράμπα για να μπει στην είσοδο του πλοίου που σφύριζε. Κοιτάζοντας προς τη θάλασσα, του φάνηκε πως αντίκρισε τα μακριά κόκκινα μαλλιά της. Το γυμνό της σώμα άστραφτε μπρος στις ακτίνες του καλοκαιρινού ήλιου. Έμοιαζε με καλήγραμμο άγαλμα που μόλις είχε ζωντανέψει. Προχωρούσε αργά και σταθερά προς το μέρος του. «Ορίωνα, έλα μαζί μου». «Μα πού να πάμε, όλα είναι θολά εδώ». Το γυαλιστερό της χέρι άγγιξε το πρόσωπό του. «Μη φοβάσαι, είμαι σαν εσένα, σε καταλαβαίνω». «Σε περίμενα», της είπε αμέσως. «Είμαι τόσο ευτυχισμένος που σε βρήκα. Μαζί μπορούμε να κάνουμε τα πάντα». Χαμήλωσε το πρόσωπό του για να τη φιλήσει. Η σκηνή όμως χάθηκε γρήγορα. «Γεια σου, με λένε Βασίλη. Απίστευτο που ζεις μόνος σου τόσο καιρό. Η δική μου ζωή είναι κάπως πιο κοινή. Εννοείται πως θα ήθελα να σε δω από κοντά. Έλα κάποιο βράδυ στις 9 από την πλατεία, να γνωρίσεις και την παρέα μου. Θα μας βρεις όλη ευθεία μετά τους φανοστάτες, κάθετα στο λιμάνι». «Λοιπόν, με συγχωρείς, σε κράτησα στο μυστήριο. Το όνομά μου το εμπνεύστηκε ο πατέρας μου. Υποτίθεται ότι τη νύχτα της γέννησής μου κοίταξε τον ουρανό και το πρώτο πράγμα που είδε ήταν ο αστερισμός του Ορίωνα. Έχεις ένα θέμα με τις απαντήσεις, έτσι δεν είναι?» «Γιατί το λες αυτό?» «Με πήγες μέσω Λαμίας, φίλε. Πάντως ωραίο όνομα, πρωτότυπο». «Πότε φεύγεις, Βασίλη?» «Έχω ήδη κλείσει σπίτι. Τον Σεπτέμβρη θα ξεκινήσω με τη μετακόμιση». «Θα πρέπει να είσαι πολύ ενθουσιασμένος με το πανεπιστήμιο και τη φοιτητική ζωή». «Ναι, νιώθω ότι θα είναι κάτι πολύ ξεχωριστό». Εκείνα τα χρόνια η Αθήνα ήταν μία από τις σημαντικότερες πόλεις του πλανήτη, καθώς αποτελούσε κέντρο επιστημονικής ανάπτυξης. Το έβλεπες έντονα αυτό σε όλη την έκτασή της. Τεχνολογικές startups, επιστημονικά μουσεία, εκθέσεις νέων επιτευγμάτων και ανοιχτά κέντρα πειραμάτων για νέους. Ενώ οι διαφορετικές γλώσσες μπλέκονταν μεταξύ τους, κατά τα άλλα η πόλη διατηρούσε τον ελληνικό χαρακτήρα της. Σοκάκια, πλατείες, γυαλισμένα πλακόστρωτα, αλλά και ετοιμόρροπα κτίρια, παρατημένα πάρκα, ουρές αυτοκινήτων, καυσαέριο και μπαλκόνια με ξεθοριασμένες τέντες και στραβοβαλμένες γλάστρες. Κατέβηκαν στην πλατεία Συντάγματος. Ο στολισμός με ολογραμμικά μνημεία ήταν η νέα πρωτοπορία που είχε αρχίσει να αντικαθιστά τα παλιότερα γάλματα. Ανέμελοι τουρίστες έκαναν βόλτες και έβγαζαν σέλφι μπροστά από το υπερσύγχρονο ανακατασκευασμένο κτίριο της Νέας Βουλής. Κατέβηκαν όλη την Ερμού προς το Θησίο και στο τέρμα της έστριψαν δεξιά στην οδό Ασωμάτων. Εδώ είμαστε. Η πολυκατοικία που είχε νοικιάσει ο Βασίλης φαινόταν αρκετά παλιά. Όμως, το εσωτερικό του διαμερίσματος ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση, ανακαινισμένο και επιπλωμένο με ευχάριστους χρωματισμούς. «Είναι πολύ άνετα. Μπράβο, Βασίλη. Καλή επιλογή αυτό το σπίτι». «Ναι, ήταν ευκαιρία. Δεν βρίσκεις εύκολα διαμερίσματα κοντά στο κέντρο». Άνοιξαν τα παλιά παραθυρόφυλλα και κόρνες αυτοκινήτων, μουσική και φωνές από τα γύρω διαμερίσματα αναμίχθηκαν φτάνοντας στα αυτιά τους. Αυτοί οι νέοι θόρυβοι τους επιβεβαίωναν πως δεν βρίσκονταν σε όνειρο, αλλά πως όντως η ζωή τους θα άλλαζε από εδώ και πέρα. Το ταξί σταμάτησε με ένα εντυπωσιακό φρενάρισμα έξω από μια διακοσμημένη τζαμάρια με φωτάκια. «Εδώ μας περιμένει η φίλη μου». Ο Βασίλης έδεσε τον Μπέντζι έξω από το μαγαζί για να τον βλέπει και μπήκε πρώτος. Τον ακολούθησε σιωπηλά. Στο τελευταίο τραπέζι από τα αριστερά, μια ξανθιά κοπέλα με γυαλιά μοιοπίας πετάχτηκε όρθια και τους έκανε νόημα. Ήταν λεπτή, με ωραία μπλούζα γεμάτη πολύχρωμα σχέδια. Πήγαν κοντά της και εκείνη όρμησε αμέσως να αγκαλιάσει τον Βασίλη. «Για πες, είναι μαζί σου?» Γύρισε το βλέμμα της δεξιά και αριστερά σαν χαμένη. «Πού είναι, Βασίλη?» Ο Ορίωνας κατάλαβε πως έπρεπε να μιλήσει. «Γεια», ακούστηκε σαν ψίθυρος. «Γεια σου, είμαι η Ελεονόρα. Χαίρομαι πολύ που επιτέλους σε συναντώ. Μου έχει πει πολλά ο Βασίλης για σένα». «Αλήθεια?» «Ναι, όλο για σένα μου έλεγε στο τηλέφωνο». Ο Βασίλης ξέσπασε σε γέλια. «Άντε ρε παιδιά, ας καθίσουμε, μη στεκόμαστε όρθιοι». Αμήχανοι πήραν τις θέσεις τους γύρω από το μικρό τραπέζι. «Είναι ιδιαίτερο άτομο ο Βασίλης. Συνήθως δεν κάνω εύκολα φιλίες».
Το να βιώνεις τα πράγματα διαφορετικά από τους γύρω σου πρέπει να είναι μεγάλο εμπόδιο στην επικοινωνία σου με τους άλλους. Τα χέρια του έπαιζαν νευρικά, δεν τα έλεγχε. Ξέρεις, Ορίωνα, η ιστορία σου με έχει εμπνεύσει. Το βήμα που τόλμησες να κάνεις για να αλλάξεις τη ζωή σου. Δεν σου κρύβω ότι με όθησε να σκεφτώ μια εργασία για το πανεπιστήμιο. Η προσοχή της είναι όλη στραμμένη πάνω μου. Πόσο παράξενη αίσθηση. Για να ξεμπλοκάρει, ξεκίνησε να μιλάει. Πρέπει να σου αρέσει πολύ το αντικείμενό σου. Ναι, η ψυχολογία είναι η αγάπη μου. Η επιστήμη της μπορεί να κάνει θαύματα. Και η δική σου περίπτωση είναι η απόδειξη. Ο καθένας μας είναι ιδιαίτερος και μόνο με πίστη στον εαυτό μας προχωράμε μπροστά. Είναι σε σχέση με αυτό η πτυχιακή σου, ρώτησε ο Βασίλης. Ακριβώς. Είναι πολλοί αυτοί που αισθάνονται διαφορετικοί, αλλά δεν έχουν τη δύναμη να το εκφράσουν. Το πολύχρωμο μπλουζάκι της κουνιόταν ανάλαφρα πάνω από τα δύνατα μπράτσα της. Τους εξήγησε ότι περίμενε πώς και πώς τον ερχομό τους για να διασκεδάσουν όσο είχε ακόμα ελεύθερο χρόνο ως φοιτήτρια. Ο Βασίλης της έκανε ερωτήσεις σχετικά με την πόλη και το πανεπιστήμιο και ύστερα χαλάρωνε και κοιτούσε με το χαμένο του βλέμμα. Από τα λεγόμενά τους κατάλαβε πως γνωρίζονταν χρόνια. Προσπάθησε να συγκρατήσει όλες τις πληροφορίες που άκουγε χωρίς να είναι σίγουρος ποιες ήταν χρήσιμες και ποιες όχι. Ο Ορίωνας είναι μόνος εδώ και πολύ καιρό. Σκέφτηκα, τώρα που θα σπουδάζω και θα έχω δικό μου σπίτι, να τον βοηθήσω να κάνει μια νέα αρχή. Τέλεια, αναφώνησε η Ελεονόρα. Να μου δώσεις και το προφίλ σου, να συναντιόμαστε. Θα σου κάνω μια δοκιμαστική συνεδρία δωρεάν. Νέα ταυτότητα. Πώς θα περιέγραφες τον εαυτό σου? Γενικά, ξέρω ότι δείχνω αδιάφορος και βαρετός. Έτσι ήμουν από παιδί. Ο τελευταίος. Άτυχος επίσης. Άτυχος. Εντάξει, είμαι τυχερός που σας γνώρισα. Παρατήρησε τη σκιά ενός δέντρου στο πάρκο και έπειτα το πράσινο φόρεμά της. Μετά συνέχισε. Ξέρω ότι δυσκολεύομαι να φανώ, αλλά κατά βάθος νιώθω πως είμαι ταλαντούχος. Είμαι σίγουρος ότι σε έναν άλλο κόσμο θα ήμουν η ψυχή της παρέας. Τι σε κάνει να πιστεύεις ότι δεν ανήκεις εδώ? Το νιώθω. Είναι σαν να βρίσκομαι ήδη αλλού. Λες και παρατηρώ το σώμα μου από ψηλά να στέκεται παγιδευμένο σε έναν ενδιάμεσο χώρο. Η σκέψη μου δεν είναι καθαρή πάντα. Κάποιες φορές μπερδεύομαι. Σκέφτομαι ότι αυτό εδώ μπορεί να είναι απλά ένα όνειρο. Η Ελεονόρα του χαμογέλασε. Έμειναν για λίγο αμίλητοι. Φαινόταν ενθουσιασμένη. Έβγαλε πάλι τον ντοσιέ της και με ένα κλικ του στυλό έφερε τα πόδια της σταυροπόδι. Λοιπόν, θα κάνουμε μία λίστα με όσα σου αρέσουν να κάνεις, είπε αποφασιστικά και ξεκίνησε να γράφει. Ταλέντα Ορίωνα, τραβώντας μια γραμμή από κάτω. Παρατήρησε πως οι πεζοί προχωρούσαν βιαστικά πάνω κάτω και δεν άλλαζαν πορεία παρά μόνο μετά από κάποια σύγκρουση. Αλλά και τότε παρέμεναν ατάραχοι και συνέχιζαν να κοιτάνε σταθερά μπροστά. Έκανε πολλές μανούβρες για να τους αποφεύγει, μερικές φορές επιτυχημένα και άλλες με οδυνηρά αποτελέσματα. Στα σκαλιά της πλατείας Συντάγματος, 2 γυναίκες με αθλητικά ρούχα τον προσπέρασαν τρέχοντας. Μια παρέα 3 παιδιών σταμάτησε στα σκαλοπάτια λίγο πιο κάτω από εκείνον. Δεν έμοιαζαν να τον προσέχουν. Έβγαλαν από τις σχολικές τους τσάντες τα γκάτζετ τους και έδειξαν όλο υπερηφάνεια ο ένας τον άλλον. «Δες εδώ, φίλε, ρολόι που λειτουργεί με τον υδρότα. Κάτσε να το βγάλω φώτο, θα σε κάνω tag». Ένας κουρασμένος εργάτης διέσχιζε την πλατεία. Ένας άλλος φώναξε από μακριά και εκείνος, σαν να ξέχασε την κούρασή του, πήγε κοντά του για να πιάσει μια συζήτηση που κράτησε πολλή ώρα και έφερε χαμόγελα στα πρόσωπά τους. Παρέες και ζευγάρια. Άτομα που προχωρούσαν ευθεία με σκιαγραφημένο τον σκοπό στο βλέμμα τους. Δεν είχαν απαραίτητα νόημα τα όσα έκαναν, αλλά φαινόταν πως γνώριζαν καλά τους ρόλους τους και αυτό τους έδινε αυτοπεποίθηση. Διατηρούσε την ημιτελή ζωγραφιά του κρυμμένη σε μια γωνία της ντουλάπας. Την έβγαλε και την άπλωσε σαν καπετάνιος πειρατικού πλοίου που ψάχνει τον θησαυρό. Η ζωγραφιά ζωντάνευε μπροστά του κάθε φορά που έκλεινε τα μάτια του. Στο κέντρο της υπήρχε ένας καταράκτης και ένα μυστικό πέρασμα. Υγρά σκαλοπάτια, σχηματισμοί κινούμενου σκαλωτού νερού που κάπου οδηγούσαν. Καταλάβαινε πως ο Βασίλης θα ήταν αδύνατο να αναγνωρίσει την ουσιαστική αξία του έργου του. Είσαι καλό στο σχέδιο, μπορείς να το πουλήσεις. Δεν είναι για απόλυση, είναι πολύ προσωπικό, είπε, παίρνοντάς του τη ζωγραφιά από τα χέρια. Η ιστορία της προοδευτικής Αθήνας.
Στη χώρα όπου η φιλοσοφία και η επιστήμη γεννήθηκαν, οι αξίες μας περνούν από γενιά σε γενιά και διατηρούνται στον χρόνο. Στο Ερευνητικό Κέντρο Φιλοσοφίας και Επιστήμης ΕΚΦΕ πραγματοποιούμε έρευνες για την απάντηση των μεγαλύτερων ζητημάτων της ανθρωπότητας. Το τμήμα φιλοσοφίας μας ασχολείται με τα ηθικά όρια γύρω από την ταχύτατη ανάπτυξη της επιστήμης και της τεχνολογίας. «Εκεί θέλω να εργαστώ», είπε ο Βασίλης και του έδειξε το φυλάδιο. «Αλήθεια, δεν ήξερα ότι σκέφτεσαι ήδη τι θα κάνεις στο μέλλον. Είναι καλό να έχεις στόχους. Δεν πέρασα για πλάκα στο πανεπιστήμιο και θα περάσω ωραία, αλλά και θα διαβάζω. Θέλω να βγω από τη σχολή κερδισμένος», είπε γελώντας. «Ωραία. Χαίρομαι που ξέρεις τι θέλεις. Είμαι τυχερός που βρήκα γρήγορα την κλίση μου. Λίγοι στην ηλικία μου μπορούν να πούν με σιγουριά τι τους αρέσει. Ούτε κι εγώ ξέρω τι θέλω να σπουδάσω, αλλά σίγουρα θα ήθελα να πάω στο πανεπιστήμιο», είπε αυθόρμητα ο Ρίωνας. «Για να σπουδάσεις πρέπει πρώτα να τελειώσεις το Λύκειο, να δώσεις πανελλήνιες. Είναι μεγάλη υπόθεση. Αλλά αν το θες, θα σε βοηθήσω». «Αλήθεια, πιστεύεις ότι θα μπορούσαμε να βρούμε σχολείο να με δεχτεί για την τρίτη Λυκείου?» «Θα βρούμε κάποιον νυχτερινό σίγουρα». Του άρεσε η αισιοδοξία του Βασίλη, αλλά δεν ήταν σίγουρος ότι θα τον δεχτούν. Κάτω από το φαρδί παλτό του αισθανόταν άδειος, ενώ τα γάντια έκαναν τα χέρια του να φαίνονται τεράστια. Κοιτάζοντας τις τζαμαρίες των καταστημάτων, είδε στην αντανάκλασή τους τη σκιά ενός ανθρώπινου μπόγου και αποθαρρύνθηκε. Το προαύλιο του κτηρίου έβγαλε από μέσα του πολλές υποσυνείδητες φοβίες, σκηνές από το βαθύ παρελθόν. Οι συμμαθητές του είχαν την ίδια συμπεριφορά με τα παιδιά που είχε να αντιμετωπίσει στο δημοτικό, όμως εκείνοι ήταν ψηλότεροι, με γένια και δερμάτινα τζάκετ. Έκαναν κλίκες και κοιτούσαν υποτιμητικά όσους ήταν εκτός. Το βλέμμα τους περιπλανιόταν από πάνω του και τον διαπερνούσε. Με τον χαρτοφύλακά του προχώρησε καμπουριαστός ως την τάξη. Είχαν πιαστεί όλα τα θρανία. Κάθισε στο τελευταίο, δίπλα σε ένα παχουλό αγόρι με αραιά μακριά μαλλιά και ακμή. Φαινόταν να μην έχει παρέες. Μπροστά του ένας πολύ λεπτός νεαρός χασκογελούσε διαρκώς προβάλλοντας το πεταχτό του δόντι. Ξεκίνησαν με νεοελληνική λογοτεχνία και όλοι άρχισαν σιγά σιγά να χασμουριούνται, ενώ η καθηγήτρια έκανε μια αργή ατέλειωτη ανάγνωση. Οι ξανθές αντάβιες της είχαν καλύψει το πληκτρολόγιο έτσι όπως ήταν σκυμμένη. Είχε περάσει ώρες γράφοντας και είχε αποκοιμηθεί από την κούραση. Τα γυαλιά της ήταν ακουμπισμένα δίπλα στην οθόνη. Ένα ποίημα για την αγάπη του διαφορετικού. Δεν υπάρχει άλλος σαν εκείνον. Η μοναδικότητά του συναρπάζει, κρύβεται σε άλλη διάσταση. Κι όμως έχω νιώσει τον χτύπο της καρδιάς του. Οι καμπάνες του σύμπαντος είναι εδώ. Τι όμορφο να είσαι τόσο διαφορετικός και πώς να μην αγαπηθείς για αυτό που είσαι. Η βιβλιοθηκάριος της έριξε ένα αυστηρό επικριτικό βλέμμα. Με το βήξιμό της σηκώθηκε απότομα. Άρχισε να μαζεύει τα χαρτιά της, φόρεσε τα γυαλιά της και έφυγε. Η χριστουγεννιάτικη μοναξιά τον έκανε ώρες-ώρες να ανατριχιάζει και να αγωνίζεται να τα βρει με τον εαυτό του για να νιώσει ισορροπημένος. Περνούσε από τον καθρέφτη του χολ, τον καθρέφτη του μπάνιου και εκείνον του δωματίου. Όπου κι αν στεκόταν, τον κοιτούσαν βλοσιρά, άδειες, κρύες, στατικές επιφάνειες. Πόσο θα ήθελε οι καθρέφτες να του πρόσφεραν μια εικόνα από 2 μάτια, με χρώμα, βάθος, μυστήριο. Το κουδούνι χτύπησε. Είχε έρθει το δέμα που περίμενε. Μέλι σώματος σιλικόνης. Έσκησε την κολλητική ταινία ανυπόμονα για να φτάσει στο περιεχόμενο της κούτας. Με τρεμάμενα χέρια έκοψε τις άκρες της ζελατίνης. Ήταν ένα παχύ κομμάτι σε σκούρα απόχρωση του μπέζ. Φαινόταν ψεύτικο, αλλά καθώς στέντωνε τις πτυχές του στα μάγουλα, τον περιέβαλε ένα αίσθημα αγαλίασης. Ήταν μαλακό και ζεστό. Το έστρωσε εύκολα στο μέτωπο και στον λαιμό. Υπέροχος. Δεν είχε σημασία αν ήταν ωραίος ή όχι. Ήταν σαν όλους τους άλλους. Βγαίνοντας, ξεκίνησε με γρήγορο βηματισμό. Είχε αρχίσει να φυσάει. Προσπερνούσε πεζούς και εμπόδια ενώ το μυαλό του ταξίδευε. Το δέρμα του παλόταν στον ρυθμό του αέρα. Διάλεξε ένα ανθολόγιο ρομαντικής ποίησης του 17ου αιώνα για την Ελεονόρα. Για τον Βασίλη πέρασε στο τμήμα εκλεικευμένης επιστήμης. Ανάμεσα στις νέες κυκλοφορίες υπήρχε ένα ογκώδες μαύρο βιβλίο. Η αυτοβιογραφία του επιστήμονα Τσιάου Μωρίς.
Θεραπείες στα πιο απίθανα προβλήματα. Πήρε το βιβλίο στα χέρια του και ξεκίνησε να ξεφυλίζει προσεκτικά τις λίες γυαλιστερές σελίδες. Μετά από ένα γρήγορο πέρασμα, στάθηκε σε μια εικόνα των τελευταίων σελίδων. Απεικόνιζε μια επεξεργασμένη φωτογραφία ενός γιατρού που είχε μορφή αετού από τη μέση και πάνω. «Όταν ήμουν μικρός, ήθελα να έχω φτερά και να πετάω. Ζήλευα τα πουλιά και φανταζόμουν πώς θα ήταν να ήμουν μισός άνθρωπος και μισός αετός. Όταν το είπα στη μητέρα μου, εκείνη με ρώτησε «Και πού θα πήγαινες αν είχες φτερά?» Δεν μπορούσα να εξηγήσω στη φτωχή μητέρα μου πως ναι, είναι πιθανό, ανακαλύπτοντας τα μυστικά του DNA. Αποφάσισε να το πάρει για τον εαυτό του. Το άφησε στο καλάθι και έκανε μια σύντομη έρευνα στο ράφι των μαθηματικών για τον Βασίλη. Το σύμπαν δίχως λέξεις σκέφτηκε πως θα άρεσε στον φίλο του. Εξηγούσε την ιστορία διάσημων μαθηματικών εξισώσεων. Ένα απότομο σπρώξιμο τον έριξε στον δρόμο με δύναμη. Γύρισε γρήγορα για να ελέγξει το σώμα του. «Πονάς? Να καλέσω βοήθεια?» «Συγγνώμη, δεν άκουσες την κόρνα του ποδηλάτου μου και δεν πρόλαβα να σταματήσω. Νόμιζα ότι θα προλάβαινα να σε προσπεράσω». Μια κοπέλα κάπου στα 20. Τον κοιτούσε ανήσυχη κάτω από το σκουφάκι της. «Καλά είμαι», της είπε και σηκώθηκε όρθιος. «Αγγελική καφέδι», του είπε απλώνοντας ευνηδιαστικά το χέρι της. Δεν ήταν σίγουρος ότι άκουγε καλά τι του έλεγε. Είχε και φασαρία από τα αυτοκίνητα. «Ωραία, ευχαριστώ». Ανακουφισμένη, πήγε να σηκώσει το ποδήλατό της που ήταν πεσμένο στην άκρη της διάβασης. Οι κόρνες τριγύρω άρχισαν να χτυπούν. «Ορίστε το τηλέφωνό μου. Σε παρακαλώ, πάρε με αμέσως αν έχεις οποιοδήποτε πρόβλημα. Είμαι νοσηλεύτρια, κάτι θα ξέρω». Μάζεψε τα πεσμένα βιβλία του και συνέχισε πεζό στον δρόμο του, αρνούμενος ευγενικά την προσφορά της να του πληρώσει ταξί. Η Ελεονόρα τον οδήγησε στο σαλόνι. Βρήκε την παρέα καθισμένη σε μαξιλάρια κάτω στο χαλί να παίζουν ένα επιτραπέζιο. Το γαλάζιο ελάφι στο στέρνο του Βασίλη ήταν το πρώτο που του τράβηξε την προσοχή, καθώς και το ψηλό κορίτσι με τα κατσαρά μαλλιά που καθόταν δίπλα του. «Δεν θα μας συστήσεις με τον φίλο σου Ελεονόρα», της είπε με νόημα ο Βασίλης, όμως εκείνη περιορίστηκε σε ένα χαμόγελο. «Παιδιά, εγώ είμαι», τους αποκαλύφθηκε, συνεπαρμένος από τη χαρά του. «Απίστευτο». Το μικρό ελάφι με τη μάλινη φουσκωτή μύτη αναδείχθηκε καθώς ο Βασίλης τον αγκάλιασε. «Σ' αρέσει το μενταγιόν μου? Είναι δωράκι της Νάνσης μου, το τέλειο χριστουγεννιάτικο δώρο». «Πράγματι, δεν μπορώ να πάρω τα μάτια μου από πάνω του. Πώς άλλαξες έτσι, δεν σε αναγνώρισα». «Είδατε ο Ριονάς μας?» «Είμαι η Νάνση, χαίρομαι πολύ», είπε η κατσαρομάλα δίπλα από τον Βασίλη. Αυτή ήταν η Νάνση λοιπόν. Για μια τέτοια όμορφη κοπέλα είναι λογικό να λείπει τόσες ώρες από το σπίτι. Του είχαν πάρει δώρο ένα πουκάμισο με καφέ ρίγης που αν και του αρχόταν κάπως μεγάλο του πήγαινε. Το σπίτι της Ελεονόρας ήταν πολύ ωραίο και άνετο. Κάθισε κοντά της στον καναπέ και εκείνη άρχισε να του αναλύει τις διακοπές της με την οικογένειά της στην Κρήτη. «Του χρόνου περιμένω να έρθεις κι εσύ. Έχουμε χώρο να σε φιλοξενήσουμε. Μένω κοντά στον Βασίλη». Φαινόταν να ταιριάζουν πολύ. Ο Βασίλης και η Νάνση. Τους είδε καθώς γελούσαν δυνατά, με κάποιο λάθος τους στο παιχνίδι. «Πήγαμε και στο παγοδρόμιο χθες. Έχεις κάνει ποτέ πατινάζ?» συνέχισε η Ελεονόρα. Παρατηρώντας την, σκέφτηκε πως ήταν πραγματικά υπέροχη. «Δεν έχω πάει ποτέ για πατινάζ. Θα ήμουν πραγματικά κακός». «Γιατί το λες, πρέπει να πάμε». «Σε ευχαριστώ πολύ για το βιβλίο. Πώς ήξερες ότι μ' αρέσει η ρομαντική ποίηση?» Της χαμογέλασε αμήχανα. «Απλά το μάντεψα». «Έλα τώρα, πρέπει να μου πεις». Δεν ήταν σίγουρος πώς φαινόταν. Όλοι τον κοιτούσαν, αλλά δεν μπορούσε να ξέρει τι σκέφτονταν. Ίσως τα μαλλιά καρφάκια να ήταν αστεία και να έκαναν το πρόσωπό του να δείχνει πολύ μακρύ. Η φακή επαφής μπορεί να ήταν υπερβολικά σκούρη και το δέρμα του να είχε πάρει μια παράξενη χρυσή απόχρωση. Με τη νέα του εμφάνιση τράβηξε άθελά του όλη την προσοχή και στην τάξη. Οι συμμαθητές του θυμήθηκαν ξαφνικά πως υπήρχε και ήθελαν να μάθουν περισσότερα γι' αυτόν. Το ίδιο και οι καθηγητές του. «Ορίωνα, δεν προσέχεις. Τι νομίζεις, πως θα περάσεις κάπου έτσι? Φανταστείτε ότι είμαστε και πιο επίοικείς εδώ. Στις Πανελλήνιες δεν θα πιάσεις ούτε βάση στα αρχαία, αν συνεχίσεις να ονειροπολείς την ώρα του μαθήματος. Αν θες να κοιμηθείς, να σου στρώσουμε και ένα μαξιλάρι». Ο διπλανός του προσπάθησε να τον υπερασπιστεί. «Δεν είναι η κατεύθυνσή του.
είπε δειλά. Καλά, Φραγκίσκο, αυτό ισχύει και για σένα. Όλοι έβαλαν τα γέλια. Τελικά το σχολείο είναι άδικο σε κάθε ηλικία. Είχε αρχίσει να διαβάζει μαθηματικά και γυρόφερνε το στυλό στο βιβλίο. Δεν ήθελε να ενοχλήσει πάλι τον Βασίλη. Θα άφηνε την τύχη να κάνει το παιχνίδι της αύριο. Σηκώθηκε και πήγε κοντά στο παράθυρο που έβλεπε κάτω, στην πλατεία των ασωμάτων. Μια νυχτερινή πεταλούδα βρήκε την ευκαιρία να μπει και να καθίσει στο γραφείο του. Δίπλα στα παλιά του ημερολόγια βρίσκονταν αναμνηστικές φωτογραφίες της παιδικής του ηλικίας. Όσες δηλαδή είχε επιλέξει να πάρει μαζί του την ημέρα που έφυγε. Θυμήθηκε τη βιογραφία του επιστήμονα. Το βιβλίο είχε μείνει στη σακούλα του κάτω από το γραφείο. Το έβγαλε και ξεκίνησε να το μελετάει. Η αυτοβιογραφία του Τσιάου Μωρίς. Θεραπείες στα πιο απίθανα προβλήματα. Βιογραφικό. Ο Τσιάου Μωρίς είναι κλινικός γενετιστής, ερευνητής και διευθυντής του τμήματος γενετικής στο ΕΚΦΕ Αθήνα. Γεννήθηκε το έτος 1951 στη Λιόν της Γαλλίας. Σπούδασε βιολογία στο Πανεπιστήμιο της Σανγκάης και ιατρική στο Capital Medical University στο Πεκίνο. Το 1983 ταξίδεψε και εργάστηκε ως κλινικός γενετιστής της ΗΠΑ, ενώ παράλληλα έκανε το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο του Τέξας στο Σαν Αντώνιο. Από το 1988 έως το 1997 ήταν καθηγητής στο Ιατρικό Πανεπιστήμιο του Πεκίνου. Από το 2000 έως το 2005 ταξίδεψε ως διεθνής ερευνητής σε ερευνητικά Ινστιτούτα ανά τον κόσμο και έκτοτε βρίσκεται μόνιμα στην Ελλάδα και στο ΕΚΦΕ, όπου και ίδρυσε το Τμήμα Γενετικής Έρευνας με εξειδίκευση στις σπάνιες παθήσεις. Διατριβές. Περιβαλλοντική συσχέτιση στην κληρονομικότητα. Διερεύνηση DNA με τη μέθοδο προσομοίωσης ζωής. Συγγραφικό έργο. Δυσμορφίες. Βιολογία και κοινωνία. Θεραπείες στα πιο απίθανα προβλήματα. Αυτοβιογραφία. Ταξιδεύοντας για την επιστήμη. Τα μυστικά της κληρονομικότητας. Αν πιαστώ από μία απραγματοποίητη ιδέα, αντί να σταματήσω εκεί, την ακολουθώ για να βρεθώ σε άλλη, μέχρι να ανακαλύψω κάτι τελείως νέο. Το πρώτο μου μυστικό είναι ότι δεν χάνω ποτέ την πίστη μου, όποιο ανεξήγητο περιστατικό και αν βρεθεί μπροστά μου. Το δεύτερο μυστικό είναι ότι δεν θεωρώ καμία ασθένεια ανομαλία. Το κάθε τι είναι απόλυτα φυσιολογικό στη σφαίρα των πιθανοτήτων. Όπως αναφέρω συχνά σε συνεντεύξεις μου, θα ήθελα πολύ να είμαι ένας άνθρωπος αετός, να μην περιορίζομαι από τα στενά όρια του DNA. Σκοπός μου είναι να δώσω τη δυνατότητα σε όλους να είναι όπως θέλουν, χωρίς όμως το κριτήριο να είναι η κοινωνική αποδοχή. Καθώς έκλεινε το βιβλίο, είδε ότι η πεταλούδα βρισκόταν ακόμα στο γραφείο του. Το χέρι του κινήθηκε για να την αγγίξει, αλλά αυτή άνοιξε τα φτερά της. Έκανε διπλό κλικ στον φάκελο με τις φωτογραφίες του γιού του. Απαγγελία ποιημάτων, σχολικές εκδρομές. Τις είχε εντοπίσει στις ιστοσελίδες των σχολείων της Ιαν και τις αποθήκευσε. Μετέφερε 300 ευρώ στην Σεν Τσου Λίντα με την υποσημείωση διατροφή για τον Τσιάου Βέιλι και μετά έβαλε 1.000 ευρώ σε έναν δεύτερο λογαριασμό με τον τίτλο «Σπουδές Τσιάου Βέιλι». Τη στιγμή που θα είχε ανάγκη από μια όθηση για την πραγματοποίηση των ονείρων του, θα καταλάβαινε ότι αυτό άξιζε πολύ παραπάνω από τη φυσική παρουσία του. Ο γενετικός δεσμός ανάμεσά τους ήταν ισχυρός και αδιάσπαστος. Ήταν κάπως μακριά, αλλά χάρη στο νέο ποδηλατόδρομο κινήθηκε γρήγορα. Ο Βασίλης του είχε χαρίσει το παλιό του μπλε ποδήλατο. Το ποδήλατο βέβαια δεν ήταν κάτι που θα μπορούσε να φανταστεί ποτέ ότι θα έκανε. Μία ακόμα από τις απαγορεύσεις που του έθεταν οι γονείς του. Πάνω στον λόφο υψώνονταν οι κτηριακές εγκαταστάσεις του ερευνητικού κέντρου. Ένας πελώριος γυάλινος θόλος κάλυπτε τη μεγάλη έκτασή του. Πάρκαρε το ποδήλατο στις ειδικές θέσεις και κατέβηκε για να απευθυνθεί στον φύλακα μέσα στο κιόσκι ασφαλείας. «Καλησπέρα σας, έχω ένα ραντεβού με τον γιατρό Τσιάου Μωρίς». «Μάλιστα. Αφήστε με να το ελέγξω». Ο φύλακας έκανε ένα γρήγορο τηλεφώνημα για επιβεβαίωση και έπειτα του είπε να πλησιάσει για να δώσει τα στοιχεία του. «Καταλαβαίνω πως δεν έχετε μαζί σας ταυτότητα, αλλά θα πρέπει να μου υπογράψετε αυτή τη δήλωση ότι τα στοιχεία που δίνετε είναι αληθή». Η κάμερα μπροστά από το τζάμι του φύλακα τον τράβηξε μια φωτογραφία και επιτόπου μια πλαστική ταυτότητα εισόδου εκδόθηκε με τα στοιχεία του.
Εισέρχεστε και εξέρχεστε με την επίδειξη της συγκεκριμένης ταυτότητας που σας δίνει πρόσβαση μόνο για το κτίριο της γενετικής. Παρακολουθήστε από κάμερες ασφαλείας όλο το 24ωρο. Τελειώνοντας την ενημέρωση, του παρέδωσε έναν αναλυτικό χάρτη των εγκαταστάσεων. Ο Ορίωνας ευχαρίστησε τον φύλακα και σκανάροντας την κάρτα του πέρασε από τη σειρώμενη πόρτα της εισόδου. Βρέθηκε σε έναν στενό, σκοτεινό διάδρομο. Περισσότερη ηλεκτρονική ασφάλεια, σκέφτηκε. Βγαίνοντας από το σκοτάδι στο φως του γυάλινου θόλου, κοίταξε απορροφημένο στον χάρτη για να βρει τον δρόμο του. Του φάνηκε πως βρισκόταν σε ένα τεράστιο πυκνοκατοικημένο θερμοκήπιο. Τα κτίρια ήταν χτισμένα πολύ κοντά μεταξύ τους και ανάμεσά τους υπήρχαν όμορφοι πεζόδρομοι. Μικρά και μεγάλα κτίρια, άλλα με καμπυλωτές οροφές και άλλα μακριά, χαμηλοτάβανα, στριφογυριστά, σαν γιγάντιες σωλήνες, σε μπλε και ασημή αποχρώσεις. Άστραφταν και γυάλιζαν σαν μια πολιτεία από τερατώδη ρομπότ που κοιμώντουσαν βαριά. Ανατρίχιασε με τη σκέψη και προχώρησε γρήγορα προς τα σκαλοπάτια του ψηλού κτηρίου γενετικής. Του φάνηκε απίστευτο το γεγονός ότι κανείς από τους υπαλλήλους δεν έμοιαζε να τον κοιτάζει περίεργα. Η γραμματέας στον γκισέ του έδειξε τον δρόμο προς τον ανελκυστήρα και του είπε να πάει στον έκτο όροφο. Πλησίασε το παράθυρο στην άκρη του διαδρόμου για να δει την αντανάκλασή του. Η θέα των περίεργων εγκαταστάσεων τον έβαλε σε σκέψεις. «Το χειρότερο που μπορεί να μου συμβεί είναι να μην μπορεί να με θεραπεύσει», είπε στον εαυτό του και πάτησε το κουδούνι. Στον χώρο υποδοχής βρέθηκε μόνος του. Από τον τοίχο κρέμονταν κάδρα με κολλάζ φωτογραφιών που απεικόνιζαν μερικά από τα παράξενα επιτεύγματα του ερευνητικού κέντρου. Η πόρτα του γραφείου άνοιξε. Ένας κοντούλης κύριος με αδρά χαρακτηριστικά τον χαιρέτησε. Γκριζομάλης, με λεπτό μουστάκι, ντυμένος με λευκό πουκάμισο και τζιν παντελόνι. «Καλώς ήρθες», του είπε και άπλωσε το χέρι του. Έμοιαζε αρκετά νεότερος της ηλικίας του. Όπως είχε διαβάσει, ήταν γύρω στα 65. «Μιλάτε άψογα ελληνικά. Φαντάζομαι διάβασε στο βιογραφικό μου». «Ναι, είμαι 10 χρόνια εδώ». Το γραφείο ήταν πολύ καλά τακτοποιημένο. Στα αριστερά του δωματίου βρισκόταν ένας σιδερένιος φοριαμός για αρχαιοθετήσεις. Πίσω από την πολυθρόνα του επιστήμονα υπήρχε ένα μεγάλο μπαλκόνι. «Ζάχαρη», είπε καθώς έβγαζε 2 κούπες από την καφετιέρα. «Λίγη ευχαριστώ», έκανε ο Ορίωνας, περιμένοντας με ανυπομονησία για να δει αν θα είχε κανένα νόημα αυτή η συνάντηση. «Λοιπόν, Ορίωνα, ποιο είναι το θέμα σου, σε βλέπω μια χαρά». Του άρεσε που ούτε ένας επιστήμονας είχε καταφέρει να αντιληφθεί το μυστικό του. Σκέφτηκε ότι θα ήταν ωραία να μην χρειαζόταν να πει την αλήθεια. «Αυτό που βλέπετε στο πρόσωπό μου είναι μια εξελιγμένη μορφή μάσκας δέρματος», είπε τελικά, με μια νότα υπερηφάνειας. «Α, μάλιστα, πολύ καλή δουλειά». «Ναι, είναι λίγο ακριβή, αλλά αξίζει τα λεφτά της. Αν νιώθεις άνετα βέβαια, θα ήθελα να μου δείξεις λίγο». Ο Ορίωνας σήκωσε τη σιλικόνη από τη βάση του λαιμού του και ο επιστήμονας κούνησε το κεφάλι με κατανόηση. «Λοιπόν, είσαι έτοιμος να αλλάξεις τη ζωή σου?» Το παιδικό του χαμόγελο προκάλεσε εντύπωση στον Ορίωνα, που δεν μπορούσε να εμπεδώσει την αισιόδοξη αντίδραση αυτού του άντρα. «Εννοείτε ότι μπορείτε να με φτιάξετε? Γι' αυτό δεν είσαι εδώ?» «Ναι, αλλά για αρχή θέλω να μου πεις μερικά πράγματα». Ευθύς έβγαλε το στυλό από την τσέπη του πουκαμίσου του και άρχισε να του ρίχνει ερωτήσεις για τη γενική κατάσταση της ζωής του. Το οικογενειακό του ιστορικό, λεπτομέρειες για την παιδική του ηλικία και την ενηλικίωσή του. Οι ερωτήσεις πήγαιναν κάπως έτσι, χωρίς απαραίτητη λογική σειρά. «Υπήρχαν σημάδια κατά τη γέννησή σου? Πότε άρχισαν τα συμπτώματα? Από πού είναι οι γονείς σου? Περίγραψέ μου τα συμπτώματα. Είχες πρόβλημα με τριχόπτωση? Είχες καεί ποτέ από τον ήλιο? Αλλεργίες, ασθένειες των γονιών σου, αποβολές της μητέρας σου? Υπέφερες ποτέ από ημικρανία, λιποθυμία, ήλιγκο, ναυτία, διασπεψία, διάρρεια, ξηροδερμία, μυοπία? Από μνήμη πώς θα πας? Περιγράψέ μου την κατάσταση στο σπίτι. Ήταν στρεσογόνα? Ταξίδεψες μικρός σε άλλες χώρες? Είχες ποτέ παραισθήσεις ή οράματα? Αναπνευστικά προβλήματα? Ανέλυσέ μου λίγο τις διατροφικές σου συνήθειες. Θυμάσαι να είχες ποτέ άλλα σημάδια στο σώμα σου?» Πέρασαν αρκετές ώρες. Έξω είχε νυχτώσει και η συζήτηση συνεχίστηκε για λίγο στο σκοτάδι, μέχρι που ο επιστήμονας θυμήθηκε να ανοίξει τα φώτα. «Ορίωνα, πριν φύγεις, έλα να πάρουμε και ένα δείγμα για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε άμεσα». Έβγαλε ένα κουτί από το σιρτάρι και με μια κίνηση η μακριά μπατονέτα κατευθύνθηκε προς το στόμα του. «Άνοιξε το στόμα σου, σε παρακαλώ». Τακτοποίησε και πάλι την μπατονέτα στη θήκη της. Σηκώθηκε χαμογελαστός. «Είμαστε έτοιμοι για σήμερα. Όμως, αυτό το μήνα κοίταξε να κάνεις λίγο χώρο στο πρόγραμμά σου για τις συναντήσεις μας».
Η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα, αλλά χτίστηκε. Θα συνεργαστούμε και θα επαναφέρουμε την εμφάνισή σου. Αρκεί να το αποφασίσεις και όλα θα κυλήσουν ομαλά. Πόσο σίγουρο το θεωρείτε να βρεθεί η θεραπεία? Αν θέλεις να βρεθεί, είναι απόλυτα σίγουρο πως θα τη βρούμε. Αν όχι, θα την αφήσουμε στην ησυχία της.